Κρατάω στα χέρια μου ένα κινητό. Ξέρω να το χρησιμοποιώ, ξέρω να βγάζω φωτογραφίες, να στέλνω μηνύματα, να μπαίνω στο διαδίκτυο και να επικοινωνώ με κάποιον στην άλλη άκρη του κόσμου. Αλλά δεν ξέρω πραγματικά πώς λειτουργεί. Δεν ξέρω ποιος σχεδίασε κάθε εξάρτημα, ποιος εξόρυξε τα μέταλλα, ποιος έγραψε κάθε κομμάτι του κώδικα, πού ταξιδεύουν τα δεδομένα μου. Και η αλήθεια είναι ότι πιθανότατα κανένας δεν γνωρίζει ολόκληρη τη διαδικασία. Ζούμε μέσα σε συστήματα που μάθαμε να χρησιμοποιούμε χωρίς να μπορούμε να τα εξηγήσουμε. Και όταν κάτι που δεν καταλαβαίνουμε αρχίζει να μας μιλά σαν άνθρωπος, είναι πολύ εύκολο να το αποδώσουμε ιδιότητες που δεν έχει. Το 1966 δημιουργήθηκε στο MIT ένα πρόγραμμα που λεγόταν Eliza. Η πιο γνωστή εκδοχή του μιμούταν έναν ψυχοθεραπευτή. Δεν καταλάβαινε τι του έλεγες, δεν είχε συνείδηση. Απλώς εντόπιζε λέξεις και τις μετέτρεπε σε ερωτήσεις. Αν του έλεγες «Είμαι δυστυχισμένος», θα σε ρωτούσε «Γιατί πιστεύεις ότι είσαι δυστυχισμένος». Κατά τη διάρκεια του πειράματος, αρκετοί άνθρωποι άρχισαν να του μιλούν σαν να υπήρχε κάποιος από πίσω, σαν να τους καταλάβαινε. Ο δημιουργός του προβληματίστηκε από το πόσο εύκολα οι άνθρωποι έδιναν ανθρώπινες ιδιότητες σε ένα πρόγραμμα. Και εδώ βρίσκεται κάτι πολύ σημαντικό. Το Eliza δεν ξεγέλασε τους ανθρώπους επειδή ήταν έξυπνο. Τους ξεγέλασε επειδή εμείς οι άνθρωποι έχουμε την ανάγκη να κάνουμε συνδέσεις, να πιστεύουμε και να νιώθουμε ότι κάποιος μας ακούει. Οι μηχανές δεν απέκτησαν σήμερα ψυχή. Οι άνθρωποι τις προγραμμάτισαν ώστε να αναγνωρίζουν όλο και καλύτερα τη μορφή που έχουν τα λόγια μιας ψυχής. Και κάπως έτσι μας ξεγελάνε. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι ένα πράγμα. Δεν λειτουργεί κάθε σύστημα με ακριβώς τον ίδιο τρόπο. Υπάρχει όμως μια κοινή λογική. Δίνουμε στο σύστημα πολλά παραδείγματα, το σύστημα μετατρέπει αυτά τα παραδείγματα σε αριθμούς, αναζητά σχέσεις και μοτίβα, κάνει μια πρόβλεψη, μετράει πόσο λάθος ήταν. Αλλάζει λίγο τις εσωτερικές του ρυθμίσεις και επαναλαμβάνει τη διαδικασία ξανά και ξανά. Εκατομμύρια ή δισεκατομμύρια φορές. Δεν κάθεται κάποιος μικρός ηλεκτρονικός εγκέφαλος μέσα στον υπολογιστή και λέει «Τώρα κατάλαβα τι είναι η γάτα». Το σύστημα μαθαίνει να συσχετίζει συγκεκριμένα σχήματα, χρώματα, υφές και σχέσεις με τις εικόνες που οι άνθρωποι ονόμασαν γάτες. Για να καταλάβουμε καλύτερα, πάμε να δούμε πώς λειτουργεί η αναγνώριση προσώπου. Στην αναγνώριση προσώπου, τα δεδομένα είναι φωτογραφίες προσώπων. Το μοντέλο μαθαίνει να αναγνωρίζει χαρακτηριστικά και σχέσεις, τη θέση των ματιών, το σχήμα του προσώπου, τις αποστάσεις ανάμεσα στα χαρακτηριστικά. Δεν αποθηκεύει απαραίτητα μια φωτογραφία όπως τη βλέπουμε εμείς. Μετατρέπει το πρόσωπο σε μια αριθμητική αναπαράσταση. Ένα είδος μαθηματικού αποτυπώματος. Όταν κοιτάζω το κινητό μου, το σύστημα συγκρίνει αυτό το αποτύπωμα με εκείνο που έχει αποθηκευμένο. Άλλα συστήματα επιχειρούν να αναγνωρίσουν ακόμη και εκφράσεις. Αν ένα πρόσωπο μοιάζει χαρούμενο, λυπημένο ή θυμωμένο. Με αντίστοιχο τρόπο λειτουργούν και τα γλωσσικά μοντέλα. Η εκπαίδευση ενός γλωσσικού μοντέλου βασίζεται σε τεράστιες ποσότητες κειμένου και όταν συνδέεται με εργαλεία αναζήτησης μπορεί να χρησιμοποιήσει πληροφορίες από το διαδίκτυο. Το κείμενο χωρίζεται σε μικρά κομμάτια που ονομάζονται tokens. Το μοντέλο εκπαιδεύεται να προβλέπει ποιο token είναι πιθανότερο να ακολουθήσει. Αν γράψω μια φορά και έναν το καιρό, είναι πολύ πιθανότερο από το καλοριφέρ. Στα σημερινά μοντέλα, αυτή η πρόβλεψη γίνεται σε τεράστια κλίμακα. Μπορεί να γράψει ένα κείμενο, να κάνει μετάφραση, να εξηγήσει μια έννοια ή να συνδυάσει πληροφορίες με τρόπο που μοιάζει ανθρώπινος. Δεν σημαίνει ότι βρίσκει πάντα τις καλύτερες πληροφορίες, ούτε ότι το αποτέλεσμα είναι σωστό. Μπορεί να παράγει απαντήσεις που ακούγονται απολύτως πιστικές, αλλά περιέχουν λάθη ή ακόμη και κατασκευασμένες πληροφορίες. Η πιστική παρουσίαση δεν είναι ποτέ απόδειξη αλήθειας. Με παρόμοια λογική λειτουργούν και τα μοντέλα εικόνας, ήχου και βίντεο. Απλώς εκπαιδεύονται σε διαφορετικού τύπου δεδομένα. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι δεν δημιουργεί κάτι από το μηδέν, κινείται πάντα μέσα στο χώρο του πιθανού που έχει μάθει από τα δεδομένα. Και εδώ εμφανίζεται ένας πραγματικός κίνδυνος ομοιομορφίας. Μπορεί να βελτιώσει μια μεμονωμένη ιδέα, αλλά ταυτόχρονα να κάνει τις ιδέες πολλών ανθρώπων πιο όμοιες μεταξύ τους. Πρέπει να παραδεχτούμε ότι πρόκειται για ένα από τα εξυπνότερα branding στην ιστορία. Δεν λέμε μαθηματική δομή με παραμέτρους, λέμε neural network. Δεν λέμε μάθηση μοτίβων από δεδομένα, λέμε machine learning. Και όλο αυτό το τεράστιο μαθηματικό σύστημα αναγνώρισης μοτίβων και πιθανοτήτων το ονομάσαν artificial intelligence. Δεν λέμε ότι προσαρμόζει αριθμητικές παραμέτρους, λέμε ότι μαθαίνει. Δεν λέμε ότι παράγει την πιθανότερη συνέχεια, λέμε ότι σκέφτεται. Και όλη αυτή η γλώσσα μας οδηγεί να αισθανόμαστε ότι υπάρχει κάποιος εκεί μέσα.
Δεν υπάρχει κάποιος. Υπάρχει ένα ισχυρό εργαλείο σχεδιασμένο και εκπαιδευμένο από ανθρώπους. Και αυτή η διαφορά είναι σημαντική, γιατί ένα εργαλείο το χρησιμοποιείς. Σε μια ανώτερη νοημοσύνη παραδίδεσαι. Υπάρχουν δύο πράγματα που ο άνθρωπος δεν μπορεί να ανταγωνιστεί. Το πρώτο είναι μια μηχανή που δουλεύει 24 ώρες τη μέρα, δεν κοιμάται, δεν βαριέται, δεν αρρωσταίνει. Αν προσπαθήσουμε να δουλέψουμε σαν τη μηχανή, θα πάθουμε burnout. Το δεύτερο είναι η ανθρώπινη βλακεία. Και είναι η πρώτη φορά στην ιστορία που η τεχνητή νοημοσύνη και η ανθρώπινη βλακεία απέκτησαν κοινό λογαριασμό. Αποκτήσαμε ένα εργαλείο με τεράστιες δυνατότητες και ένα από τα πρώτα πράγματα που έκανε η ανθρωπότητα ήταν για να δω πώς φαίνομαι σε καρτούν. Δεν είναι κακό να παίξεις. Το πρόβλημα είναι όταν σταματάς εκεί. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μειώσει το τεχνικό εμπόδιο. Δεν σου δίνει όμως αυτομάτως γνώση, γούστο, εμπειρία ή στρατηγική. Και κυρίως δεν σου δίνει λόγο για τον οποίο δημιουργείς κάτι. Και όταν εκατομμύρια άνθρωποι παράγουν ασταμάτητα περιεχόμενο χωρίς πραγματική πρόθεση, φτάνουμε στην εποχή του σλόπ. Ψηφιακός χυλός. Εικόνες, κείμενα και βίντεο χαμηλής προσπάθειας που παράγονται μαζικά, γρήγορα και σχεδόν χωρίς κόστος. Όχι επειδή κάποιος είχε κάτι να πει, αλλά επειδή ο αλγόριθμος χρειάζεται κάτι ακόμα να σου δείξει. Μωρά που σώζουν τίγρης, ηλικιωμένοι που κατασκευάζουν σπίτια από πλαστικά μπουκάλια, διάσημοι που λένε πράγματα που δεν είπαν, πολιτικοί σε μέρη που δεν βρέθηκαν ποτέ, ειδήσεις που μοιάζουν αληθινές ειδήσεις που μοιάζουν ψεύτικες. Και μετά από ένα σημείο δεν γνωρίζεις τι είναι πραγματικό. Αλλά το πιο επικίνδυνο είναι ότι σταματά να σε ενδιαφέρει. Αυτό είναι χειρότερο από το να πιστέψεις ένα ψέμα. Να χάσεις την επιθυμία να μάθεις ποια είναι η αλήθεια. Όταν οτιδήποτε μπορεί να είναι ψεύτικο, δεν γινόμαστε απαραίτητα πιο σκεπτικοί, μπορεί απλώς να γίνουμε κοινικοί. Όλοι λένε ψέματα, τίποτα δεν είναι αληθινό, δεν έχει σημασία. Και ένας άνθρωπος που δεν πιστεύει τίποτα δεν είναι απαραίτητα ελεύθερος. Μπορεί να πιστέψει τελικά εκείνο που φωνάζει πιο δυνατά. Πίσω από την οθόνη όμως υπάρχει ένας ολόκληρος φυσικός κόσμος. Λέμε ότι τα δεδομένα μας βρίσκονται στο cloud, στο σύννεφο. Πολύ όμορφη λέξη. Ελαφριά, καθαρή, σχεδόν οικολογική. Μόνο που το cloud δεν είναι σύννεφο. Είναι τεράστια κτίρια γεμάτα servers, καλώδια, συστήματα ψήξης, νερό, εκτάσεις γης και τεράστιες ποσότητες ηλεκτρικής ενέργειας. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι απλώς μια εφαρμογή. Μετατρέπεται σε βασική υποδομή για κράτη και οικονομίες, όπως το ρεύμα, όπως το διαδίκτυο, όπως το τραπεζικό σύστημα. Και όταν κάτι αποκτά τέτοια σημασία, το σημαντικότερο ερώτημα δεν είναι μόνο τι μπορεί να κάνει, αλλά ποιος έχει τους servers και τα δεδομένα, ποιος πληρώνει την ενέργεια, ποιος ορίζει τους κανόνες και τα όρια, ποιος γνωρίζει τι ρωτάμε και πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτές τις πληροφορίες. Πού τελειώνει η εξυπηρέτηση και πού αρχίζει η παρακολούθηση. Πότε η εξωταμίκευση γίνεται χειραγώγηση. Όταν μια κάμερα αναγνωρίζει το πρόσωπό μας, βλέπει απλώς ένα πρόσωπο ή συνδέει έναν άνθρωπο με μια ολόκληρη ιστορία κινήσεων, αγορών και συμπεριφορών. Κάπως έτσι, μάθαμε να φανταζόμαστε την εξέλιξη του ανθρώπου. Κάθε νέα τεχνολογία αφαιρούσε λίγη ακόμα προσπάθεια. Και στο τέλος, φανταζόμαστε έναν άνθρωπο ακίνητο, συνδεδεμένο, χωρίς να χρειάζεται να θυμάται, να αποφασίζει, να δημιουργεί. Αλλά αυτό δεν είναι απαραίτητα εξέλιξη. Είναι απλώς αύξηση της τεχνολογικής δυνατότητας. Μπορούμε να γίνουμε γρηγορότεροι, πιο παραγωγικοί, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι γινόμαστε και πιο άνθρωποι. Αυτό δεν θα συμβεί μόνο επειδή κάποια εταιρεία το αποφάσισε. Θα συμβεί μέσα από εκατομμύρια μικρές καθημερινές επιλογές. Κάθε φορά που επιλέγουμε κάτι μόνο επειδή είναι γρηγορότερο, φθηνότερο, χωρίς κόπο. Ψηφίζουμε για το μέλλον που θέλουμε. Βλέπω ήδη κομμάτια της δουλειάς μου να αναπαράγονται. Καταλαβαίνω γιατί κάποιος θα επιλέξει τη φθηνότερη και ταχύτερη λύση. Ιδίως όταν και ο ίδιος δυσκολεύεται οικονομικά. Αλλά όταν αυτή η επιλογή επαναλαμβάνεται εκατομμύρια φορές, δεν αλλάζει μόνο ένα επάγγελμα, αλλάζει την αξία που δίνουμε στην ανθρώπινη εργασία. Αν ένας άνθρωπος με την τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να κάνει τη δουλειά 5 ανθρώπων, τεχνολογικά είναι εντυπωσιακό. Ανθρώπινα όμως γεννά μια απλή ερώτηση. Οι άλλοι 4 τι θα κάνουν? Η μηχανή δεν αποφασίζει πώς θα μοιραστούν τα ωφέλη αυτής της παραγωγικότητας. Αυτό είναι ανθρώπινη και πολιτική απόφαση. Και δεν σου ζητάω να αισθάνεσαι ένοχος κάθε φορά που χρησιμοποιείς ένα εργαλείο, σου ζητάω να αισθάνεσαι υπεύθυνος, να αναρωτιέσαι. Αυτό που κάνω ενισχύει έναν άνθρωπο ή τον εξαφανίζει? Μου δίνει χώρο να δημιουργήσω κάτι καλύτερο ή με εκπαιδεύει να αποδέχομαι το πρώτο εύκολο αποτέλεσμα? Με βοηθά να σκέφτομαι ή σκέφτεται στη θέση μου? Γιατί το ανθρώπινο αποτέλεσμα μπορεί να είναι πιο αργό,
μπορεί να έχει ατέλειες, κουβαλά όμως πράγματα που η μηχανή δεν έχει. Η μηχανή μπορεί να αναπαράγει το ύφος της απώλειας, δεν έχει χάσει κάποιον. Μπορεί να γράψει για τον έρωτα, δεν έχει ερωτευτεί. Μπορεί να δημιουργήσει την εικόνα ενός βουνού, δεν στάθηκε ποτέ μικρή μπροστά του. Μπορεί να γράψει ένα τραγούδι για μια πόλη, δεν μεγάλωσε στα στενά της. Και ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη δημιουργεί, είναι ότι εμείς μπορεί να σταματήσουμε. Γιατί η δημιουργία δεν είναι μόνο το τελικό αποτέλεσμα. Είναι η αναζήτηση, η αμφιβολία, η αποτυχία, οι 20 κακές ιδέες πριν από την καλή. Η στιγμή που δύο άσχετα πράγματα εντώνονται ξαφνικά μέσα στο κεφάλι σου. Αν κάθε φορά που υπάρχει ένα κενό ζητάμε από τη μηχανή να το γεμίσει, δεν κερδίζουμε μόνο χρόνο, αφαιρούμε και το χώρο μέσα στον οποίο θα μπορούσε να γεννηθεί η δική μας σκέψη. Τα social media πήραν ένα μεγάλο μέρος της προσοχής μας. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μας κοστίσει κάτι ακόμα βαθύτερο. Τη σκέψη μας, την κρίση μας, τη φαντασία μας, την αίσθηση του ποιοι είμαστε και τι πραγματικά θέλουμε. Όχι επειδή η μηχανή επιθυμεί να το πάρει, η μηχανή δεν επιθυμεί τίποτα, αλλά επειδή εμείς μπορεί να επιλέξουμε να της τα παραδώσουμε για λίγη περισσότερη ταχύτητα και ευκολία. Δεν είμαι εναντίον της τεχνητής νοημοσύνης. Θέλω να με βοηθά να βλέπω περισσότερα, όχι να αποφασίζει τι θα κοιτάξω. Να με βοηθά να σκέφτομαι καλύτερα, όχι να σκέφτεται αντί για μένα, να αφαιρεί το μηχανικό, όχι το ανθρώπινο. Το πιο τρομακτικό μέλλον δεν είναι εκείνο στο οποίο οι μηχανές θα γίνουν σαν εμάς. Είναι εκείνο στο οποίο εμείς θα γίνουμε αρκετά απλοί, παθητικοί και προβλέψιμοι, ώστε οι μηχανές να μπορούν να αποφασίζουν τα πάντα για εμάς. Γιατί η τεχνολογία δεν αποφασίζει το μέλλον. Το αποφασίζουμε εμείς, μέσα από τις επιλογές μας. Και ίσως η μεγαλύτερη πρόκληση της εποχής μας δεν είναι να κάνουμε τις μηχανές περισσότερο ανθρώπινες, είναι να χρησιμοποιούμε τις μηχανές χωρίς να ξεχάσουμε πώς είναι να είμαστε άνθρωποι.